Λοιπόν, γεια σας παιδιά, Σπίσαφ εδώ και σήμερα συνεχίζουμε το βίντεο Dino Hunter Part 2. Πάμε για την ενίσχυση. Ωραία, πώς... Α, ναι. Συγγνώμη, δεν... Λαγκάρει λίγο, sorry. Τι στο κάνω. Καλά, κάναμε ένα μικρό pause, ελάχιστον λεπτό και αρχίσουμε μέχρι να ξελαγκάρει. Όχι. Εντάξει. Jilt... Να δω. Το αμότο είναι kill 4. Ας το προσπαθήσουμε guys και τι γίνει. Είναι καλό χρήμα. Όχι. Από πού έρχονται αυτοί? Χαμό το μη χάσω. Τελευταία βολή. Γάμο το, είμαι πολύ τυχερός. Το πέτυχα τον Μπλάκα. Ωραία βολή. Δύσκολη πίστα guys, πολύ δύσκολη παιδιά. Πολύ δύσκολη. Εντάξει, πολύ δύσκολη. Έχουμε 3.000, θέλουμε ακόμα. Μπορώ να το λέω. Η ενίσχυση να δούμε πόσο κάνει. Μα ακριβώς εκεί 4, εντάξει. Έτσι μου τα λεφτά παιδιά. Γρήγορα. Κιλένα μονολούσαν. Μπα, καλύτερα αυτό. Ας δούμε το μονολούσαν. Τι όνομα και αυτό ρε παιδιά. Όνομα και πράγμα. Εντάξει. Εντάξει, sorry. Χαρπακτικό. Ωραίο χαρπακτικό. Γαμώτο, τα πήρε στο κρανίο. Πάει. Τα φάγε ο τύπος. Headshot. Καρδιά. Πού. Ψόφισε. Πάει. Συγγνώμη guys. Πάω. Ναι, συνεχίζουμε. Έχουμε αρκετά για την ενίσχυση. Πάει. Είστε έτοιμοι? Back. Να δω αν έχω ξεκλειδώσει τίποτα. Τίποτα ακόμα. Είστε έτοιμοι? Εντάξει, έτοιμοι, πάμε. Ας τον σκοτώσουμε. Drag. Πάει κι αυτός, πάει, τον νικήσαμε guys. Ψόφισε για τον φίλο του. Can't complete, oh yeah. Μας μείνει ακόμα ο Razorback. Και ο τελευταίος είναι Carly.
Τι θέλει ο επόμενος? Θέλει και αυτός πολλά. Ωραία, για να δούμε πόσα θέλει αυτή η ενίσχυση. 7.000. Όχι, εντάξει, το καλά είναι. 7.000. 5.000. 6.000. Το πιο φθηνό είναι το 5.000. Να κάνουμε την ενίσχυση. Ή όχι, stop, όχι ενίσχυση. Save. Τι είναι αυτό, άραγε? Να δω κάτι. Όχι, sorry, πίσω. Να δούμε τι έχω πάρει από τα waypoint. Κρίμα ρε, το καλύτερο. Πω ρε, τι οπλάρες να τις δέξει. Τι, όχι. Βλακεία. Το έχω ρε, το έχω. Το έχω αυτό. Έλεος. Εντάξει. Εντάξει, sorry για την καθυστέρηση. Πάμε. Ποιος είναι επόμενος? Who is the next? Τι είναι αυτό? Kill 5. Wow. Ας το προσπαθήσουμε. Ανέχα, τέλειο. Θέλω να το δοκιμάσω, παιδιά, θα το δοκιμάσω για πρώτη φορά. Γάμο. Γάμο, το τους ξέχασα. Ρε μια σφαίρα, πέταγε έλιος. Κολοσόφτ. Κόλος. Oh yeah. Θέλει και μικρό pause και συνεχίζουμε σε λίγα λεπτά. Ναι, λοιπόν παιδιά, συνεχίζουμε. Τελευταίος. Το πού είναι αυτός? Το κολόπεδο. Έρχεται και ο Σουγιάς. Καλά. Με έφαγε ο άλλος, παιδιά, δεν το είδατε. Τι πάλι? Sorry για το pause. Όχι. Μήπως το πήραμε? Λοιπόν, παιδιά, sorry, αυτό ήταν το βίντεο. Να μην ξεχάσετε να βάλετε ένα sub και ένα like. Ναι, και όσοι το πρόγραμμα πιστεύω να το φτιάξω σύντομα. Ναι, λοιπόν, sub και bye και like και όλα. Bye, παιδιά, bye.